Αύριο το special. Γεια σου, φίλε. Χαίρετε, καλά εσείς. Τι κάνετε, καλά. Πώς είστε? Καλά εσείς. Μπλε. Θες να σε ξεναγήσουμε. Θες να πάμε καμιά βόλτα εδώ πέρα στη Λαμία? Όχι, να είσαι καλά, ευχαριστώ. Να είσαι καλά. Έγινε. Δεν έχω αράξει για φαΐ εδώ. Να είσαι καλά, ευχαριστώ. Καλό το μαγαζί, σ' αρέσει? Κάτσε να φάω πρώτα. Καλό είναι να ξέρεις το λέω. Άρα, αλλά Γυμμένο, γυμμένο. ήρθα γιατί πολλοί μου είπανε και λέω Έτσι είναι γυμμένος, λέω. όπου μου λένε, ξέρει. Πώς γίνεται στη Λαμία? Ελάτε, ελάτε. Βολτούλα, ρε φίλε. Δεν είναι και Λαμία Ελλάδα. Ναι. Κάντε όλοι follow, παιδιά. Να είσαι καλά, να είσαι καλά. Τη Λαμία όπως το βλέπετε. Πώς άτομα είναι? Πιστεύεις, σε καλό σημείο ήρθα, εδώ πέρα για φάι. Ναι, ρε, μια χαρά είναι, είσαι καλά. Μπόμπα. Ναι, γιατί μου το είπανε κι άλλοι. Εσείς Βολτούλα για φάι. Εμείς εδώ είμαστε. Α, οκ. Άντε καλό καφέ, μάγκες, φιλιά. Τσάου, φιλιά. Λαμία, κόλλα μία. Donate. Μισό λεπτό. Donate. Νίκος Βασιλιάδης, 59.